που θα δείτε τώρα είναι πραγματικά η ιστορία που σήμερα σφίγγει το στομάχι μας. Είδαμε πριν το μωρό που πέθανε και ψάχνουν να βρουν από τι. Θα δείτε τώρα το μωρό που ταλαιπωρείται. Η οικογένεια ζει στην Καστοριά, μαζί με το παιδάκι της, το ανδρόγυνο και το παιδάκι. Το παιδάκι στον 6ο μήνα της ζωής του εμφανίζει ένα πρόβλημα στα έντερα. Η οικογένεια το πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη, γίνονται όλα αυτά που πρέπει να γίνουν και απλά, γιατί δεν ήταν και εύκολη η περίπτωση, είχε μπλέξει το παχύ με το λεπτό έντερο, έπρεπε να γίνει ο διαχωρισμός, έγινε ο διαχωρισμός. Οι γιατροί δηλαδή στο δύσκολο κομμάτι τα πήγαν μια χαρά. Για να μην πηγαίνει έρχεται η οικογένεια από την Καστοριά στη Θεσσαλονίκη, δίνουν συγκεκριμένες οδηγίες στους γιατρούς στην Καστοριά για το πώς θα κόψουν τα αράματα στο βρεφάκι για να κλείσει η περιπέτειά του. Γιατί όλα τα άλλα έχουν γίνει. Τα αράματα ψάχνουμε να δούμε δηλαδή πώς θα κόβονται. Το τι επακολούθησε θα το ακούσετε από τους ίδιους τους γονείς του μωρού. Τα δάκρυα που κυλούν από τα μάτια αποτυπώνουν τη συναισθηματική της φόρτιση την ώρα που περιγράφει στο Live News τα δραματικά γεγονότα. Κρατάει σφιχτά το χέρι του συζύγου της και θυμάται εικόνες εφιαλτικές. Τις στιγμές που εκείνη και ο άντρας της φοβήθηκαν ότι το παιδί τους δεν θα τα καταφέρει. Ότι αυτό που χαρακτηρίζουν ως ένα εγκληματικό ιατρικό λάθος θα αποδειχθεί μοιραίο για το σπλάχνο τους. Οι εικόνες από τη διακομιδή του μωρού στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης, η φωτογραφία με τα ράματα που όπως υποστηρίζουν οι γονείς κόπηκαν νωρίτερα με αποτέλεσμα να ξεκινήσει αιμορραγία στο παιδί τους και οι καταγγελίες που κάνουν μέσα από το σπίτι τους στην Καστοριά προκαλούν αίσθηση και ξετυλίγουν το κουβάρι της ιστορίας. Στη ζωή μου δεν έχω τρομάξει ποτέ, εγώ αυτό έχω καταλάβει. Πρώτη φορά δηλαδή, τώρα κατάλαβα τι πάει να πει φόβος. Σοκ. Να έχω και τη μικρή δίπλα μου, να κλαίει και εκείνη για τον αδερφό της γιατί του έχει μεγάλη αδυναμία. Το μωρό άρχισε να χαροπαλεύει στις 12 του περασμένου Αυγούστου, όταν γιατρός στο νοσοκομείο της Καστοριάς αγνόησε, όπως μας λένε οι γονείς, τις οδηγίες του χειρουργού και αφαίρεσε νωρίτερα όλα τα ράματα που είχαν γίνει στο παιδί μετά από χειρουργική επέμβαση στο έντερο. Μου λέει είναι μια χαρά το τραύμα, θα τα βγάλω όλα, μου λέει, κάντο να μου λέει κανονικά και μπάνιο. Στο σπίτι όμως οι γονείς διαπιστώνουν πως το παιδί τους αιμορραγεί. Τα χάσα. Ήταν ο Θεός μαζί μου. Δεν ξέρω, πάντως δεν ήμουν εγώ. Δεν είχα αυτή την ψυχραιμία. Πήρα κατευθείαν το παιδί, το έβαλα μόνος μου στο αυτοκίνητο γιατί άμα περίμενα στενοφόρο είχαμε χαθεί. Και πήγαινα στον δρόμο σαν παλαβός. Με κομμένη την ανάσα έτρεξαν στο νοσοκομείο της Καστοριάς, αλλά εκεί το πρόβλημα που είχε δημιουργηθεί ήταν αδύνατο να αντιμετωπιστεί. Πήρα το μωρό μόνος μου, μπήκα μόνος μου μέσα στα επίγοντα, φώναζα πού να το αφήσω να το δει κάποιος και όλοι με κοιτούσαν παγωμένοι. Το παιδί μεταφέρθηκε με τον τρόπο που βλέπουμε εκ νέου στο Ιπποκράτιο της Θεσσαλονίκης, υποβλήθηκε σε νέα χειρουργική επέμβαση και ευτυχώς κατάφερε να αναρρώσει. Δεν ζούσαμε στην ουσία, απλά σηκωνόμασταν και λέγαμε τώρα θα χτυπήσει το τηλέφωνο. Να δούμε πώς είναι το παιδί μας. Όλα είχαν ξεκινήσει στα τέλη του περασμένου Ιούλη. Ένα κομμάτι από το παχύ έντερο του μωρού μπλέχτηκε με το λεπτό και στις 31 Ιουλίου έκαναν εγχείρηση στο Ιπποκράτιο. Στις 9 Αυγούστου πήρε εξιτήριο και 3 μέρες μετά γιατρός στην Καστοριά του έβγαλε τα ράματα, χωρίς όπως αποδείχθηκε να έχει θρέψει η πληγή. Θα προχωρήσω νομικά, εννοείται. Θα κάνω μήνυση στο γιατρό, στο νοσοκομείο, στο ΕΚΑΒ, όπου χρειαστεί. Να μην περάσει άλλος γονιός αυτό το πράγμα, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να δεις το παιδί σου με τα σπλάχνα του έξω. Το νοσοκομείο Καστοριάς απαντάει πως το προβλεπόμενο πρωτόκολλο τηρήθηκε κατά γράμμα. Δεν υπάρχει κάποια επίσημη καταγγελία. Τηρήθηκε το πρωτόκολλο. Οι γιατροί δεν έκαναν λάθος. Όταν όμως ήρθαμε εδώ και αφαιρέθηκαν τα ράματα, έπαθε εξπλάχνωση. Βγήκε όλο του το λεπτό το έντερο έξω και ένα τμήμα από το παχύ. Το αγγελούδι κινδύνεψε με συψαιμία, αφού για ώρες δεν υπήρχε ασθενοφόρο για να το μεταφέρει στη Θεσσαλονίκη. Μας λένε ασθενοφόρο υπάρχει, δεν υπάρχει πλήρωμα. Το είχαν μισή με μία ώρα με τα σπλάχνα έξω και έπρεπε όταν έφτασε στη Θεσσαλονίκη στην ουσία να μαλώσουν οι γιατροί εμάς που ήταν τόσες ώρες με τα σπλάχνα έξω ενώ δεν φταίγαμε. Όταν έφτασαν στο Ιπποκράτιο, οι γιατροί το έβαλαν εσπευσμένα στο χειρουργείο και το αγοράκι τα κατάφερε. Έδωσε τη μάχη, μπήκε στην εντατική και τελικά στις 26 Αυγούστου πήρε εξιτήριο. Δεν θα το αφήσουμε γιατί πρώτα απ' όλα τώρα είναι το δικό μου. Αύριο μεθαύριο θα είναι κάποιο άλλο.
Οι γονείς μας αποχαιρετούν, αποφασισμένοι, όπως μας λένε, να κινηθούν νομικά κατά του γιατρού που έκοψε τα ράματα για να μην βρεθεί κανένας άλλος στη δική τους θέση. Η ανακούφιση που αισθάνονται από την έκβαση της υπόθεσης είναι αδύνατον, όπως μας λένε, να σβήσει την αγωνία των τελευταίων ημερών. Να έρθουμε ξανά